Σήμερα θα σας δείξω για να μάθετε πώς μπορούμε να φτιάξουμε πανεύκολα ένα σπίτι. Είναι απλό, τα βήματα είναι λίγα και μπορώ να σας το μάθω σε χρόνο ρεκόρ. Είναι πανεύκολο και αποτελεσματικό. Αρχικά πρέπει να καθαρίσουμε τον τόπο. Δεν έχει λουλούδια εκεί που χρειάζομαι. Ούτε πρέπει να έχει χορτάρι. Λοιπόν, τώρα κάνουμε την περίμετρο. Ωραία. Πόσα μπλοκς είναι αυτά? Τέλος πάντων. Για να ξέρετε υπάρχουν όλα, θέλετε και εγώ θα το ακούσω. Λυπάμαι που δεν έπαιξε ο φίλος μου, γιατί αλλιώς θα φτιάχναμε πειρατικό καράβι, δεν πειράζει. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Ωραία παιδιά. Αυτή θα είναι η περίμετρος. Πάρω λίγο. Αυτό το κομμάτι. Και εδώ θα φτιαχτεί το σπίτι. Όμως δεν θα είναι τόσο χάλια. Θα έχει και υπόγεια μυστική βάση αν θέλετε. Θέλετε? Οι περισσότεροι μπορεί και να θέλουν, οπότε εγώ θα το κάνω. Λοιπόν, τώρα που με λίγη μαγεία καθάρισα το χώρο, χωρίς να το δείτε, μπορούμε να κάνουμε το σπίτι. Όμως προσέχετε, γιατί αν κάνετε ένα βήμα λάθος μπορεί να γίνει όλο λάθος. Λοιπόν, αρχίζουμε με αυτό και αυτά είναι τα υλικά μας για τώρα. Πάμε λίγο να το κάνουμε. Βάζουμε εδώ αυτά. Λαξισμένα τούβλα εγκάτων. Πολύ cool. Ειδικά άμα χρειαστεί να μετρήσουμε ένα σπίτι είναι πάρα πολύ καλό. Και άμπρακα. Καλά μαγικά κάνω. Άμα ναι, πείτε μου. Γιατί ξέρω και μαγικά στην πραγματική ζωή. Μπορώ δηλαδή να σας κάνω τα πιο υπέροχα τρίκ. Να σας τα μάθω και άμα θέλετε ακόμα δηλαδή αν θέλετε να σας δείξω, πείτε το στα σχόλια, γιατί να μην επιτρέπονται τα σχόλια στο δικό μου βίντεο. Επίσης, τώρα που λέω για σχόλια, θα βάλω ένα βιντεάκι που ήταν μια σκέτη αποτυχία, αλλά δεν πειράζει. Τώρα έμαθα αγγλικά. Λοιπόν, κάνουμε τώρα το σπιτάκι. Θέλω να μου γράψετε στα σχόλια άμα είναι καλό, εντάξει. Θέλω να μάθω αν είναι καλό στο να φτιάχνω. Δεν το δω από το YouTube. Εσείς θα το δείτε όμως από το YouTube. Γιατί? Εγώ τι κάνω τώρα? Πού το ανεβάζω? Μαντέψτε και τι άλλα βιντεάκια θα κάνω. Έχω κάνει βιντεάκι με mod, αλλά το διέγραψα γιατί είχα χάσει όλα μου τα πράγματα επειδή ήταν scam. Και τώρα λέω να σας δείξω το σπίτι, γιατί εκεί δεν χάνονται τα πράγματα. Τα έχεις. Δηλαδή άμα πεθάνεις κάνεις respawn στο κρεβάτι σου. Σωστά? Ναι, σωστά. Οπότε ένα λεπτό δώστε μου να κάνω τα μαγικά. Ωραία παιδιά, σας αφήνω να διαλέξετε. Τώρα στρωνόμαστε στη δουλειά.
Καλό γίνεται. Πάμε. Τα καταφέρνουμε. Τώρα η σκεπή. Το πιο δύσκολο κομμάτι. Οπότε λέω να την κάνω λίγο καλύτερη από τις συνηθισμένες. Τι εννοώ? Να κάνω μια κεραία. Είναι απλό. Απλά παίρνουμε. Τι έγινε? Απλά παίρνουμε αυτό. Λίγο από αυτό. Και το πιο σημαντικό τώρα. Ένα lightning rod. Γιατί θα μας χρησιμεύσει. Οπ, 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 οπ. Καλό. Όμως θα γίνει τέλειο. Γιατί αυτά τα μπλοκς θα το διακοσμήσουν. Πρώτον, βάζω, σπάω δηλαδή αυτό και αυτό και αυτό και αυτό και αυτό το κρατάω. Τα αφήνω. Βάζω αυτά εδώ και τώρα πάνω δεν θα έχω εκείνο. Θα βάλω, για κάποιο λόγο θα βάλω, κύβο σίδερου. Μαντέψτε γιατί και γράψτε στα σχόλια. Λέω να κάνω την ταράτσα με σκάλα, εσείς τι λέτε? Θα είναι καλή. Πού είναι καλή τώρα? Ας ανεβούν και τα ζόμπι. Δεν με νοιάζουν. Παιδιά, και ένα διαδρομάκι εδώ. Τώρα το τελευταίο και καλύτερο βήμα, αλλά και το πιο βαρετό. Και επειδή δεν βλέπουμε, ας το κάνουμε ημέρα. Και για να σας πω, αν θέλετε να έχετε δωρεάν mine coins, μπορείτε απλά να παίζετε survivor χωρίς τα cheat που είναι οι εντολές. Το ξέρατε ή δεν το ξέρατε? Πάντως αν δεν το ξέρατε, τώρα το μάθατε. Ταντά! Μπορούμε δηλαδή να έχουμε έναν κεραυνός! Χρησιμοποιήσω τσίπ για να βάλω ένα κεραυνό. Να μας δώσει ρεύμα στο σπιτάκι. Και κάνω βέβαια πλάκα. Δεν είναι Farmcraft. Αν θέλετε να με ρωτήσετε τι είναι το Farmcraft, το Farmcraft είναι κάτι πολύ καλό. Όμως έχει πράγματα δηλαδή που αυτά τα πράγματα δεν θα έπρεπε να είναι στο Minecraft. Θα έπρεπε να είναι στην αληθινή ζωή και είναι. Ας πούμε, τι να πούμε, έχει laptops,
Αλλά ποιος θα βάζει λάπτοπ στο Minecraft? Γιατί δεν ξέρω, μπορεί να μπουνε. Εσείς τι λέτε, θα μπουνε λάπτοπ? Τότε το Minecraft θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί θα βάλουν τόσα πράγματα που μπορεί ακόμα και να μας κολλάει συνέχεια. Δίκιο δεν έχω. Τέλος πάντων. Παπ, παπ, παπ. Παπ. Μην αναρωτηθείτε. Όμως η καλή διάδρομη είναι. Ωραία. Σας αρέσει? Ξέρω. Δεν έχουμε κάνει το μέσα κομμάτι. Γιατί θα το κάνουμε τώρα. Λοιπόν, πρέπει να βρούμε κάτι από εδώ. Γιατί δεν είναι εδώ. Ένα λεπτό να το βρω. Δεν χρειάζεται λεπτό. Το βρήκα. Ο ηλεκτρισμός ήρθε κατευθείαν στην πέτρα. Τέλειο. Θέλω να μου πείτε κάτι εσείς να κάνω. Δηλαδή θα κάνω ένα βιντεάκι live. Βασικά δεν μπορώ. Γιατί παίζω από tablet. Οπότε δεν μπορώ. Θα σας δείξω ένα life hack μόλις το τελειώσω όλο. Αν θέλετε ναι, πείτε μου ναι στα σχόλια. Αν σας δείξω άλλη μέρα. Και να κάνω ένα βιντεάκι που λέγεται life hacks in Minecraft. Οπότε θα το βρείτε και εύκολα, γιατί σας είπα ήδη πως θα λέγεται. Θα βάλουμε εδώ τη χειρότερη πανοπλία του κόσμου. Δεν θα βάλουμε τη χειρότερη πανοπλία του κόσμου. Θα την κάνουμε να μοιάζει λίγο καλύτερα. Και άμα δεν ξέρατε, μπορείτε. Ξέρετε το smithing table, που είναι το τραπέζι μεταλλουργίας. Αυτό εδώ είναι. Αυτό δηλαδή που πήρα. Και έτσι μπορούμε να βάλουμε το πρότυπο μεταλλουργίας με επίνδυση πανοπλίας αμόλοφων. Να πάρουμε χρυσό και το κράνος μας και να φτιάξουμε αυτό εδώ. Δηλαδή, αυτό δεν είναι καλύτερο. Και αν με ρωτήσετε, δεν γίνεται αυτό με το σπαθί. Οπότε το βάζουμε εδώ. Βάζουμε σπαθί. Πανοπλία. Και επίσης πρέπει να κάνουμε ένα αυτόματο σύστημα. Όχι πλάκα. Όμως λέω αλήθεια. Δεν κάνω και πλάκα. Μόλις είπα πως κάνω πλάκα. Δεν ακούσατε τίποτα. Δεν ξέρω τώρα τι άλλο. Ένα λεπτό. Λοιπόν, τώρα ξαναμπαίνω λίγο. Τι λέτε? Εμένα μου αρέσει το πορτοκαλί, εσάς? Κάνουμε αυτό. Βάζουμε αυτή. Αυτό. Λοιπόν, βάζουμε αυτό. Και λοιπόν φτιάξαμε ένα αυτόματο κύκλο. Τι είναι αυτό? Κάνουμε έτσι το μοχλό και είναι το άπειρο. Γιατί το άπειρο μπορούμε να κάνουμε απλώς. Τι είναι εδώ την κίνηση. Και είμαι 8. Επίσης, αν 9, 10 είμαι. Περιμένετε λίγο να διαλύσω αυτή την πόρτα. Κουνείται συνέχεια από τον άνεμο.
Σίγουρα όχι από το redstone. Ένα λεπτό. Κάνουνε λίγη φασαρία. Ελάτε τώρα, σας παρακαλώ, σταματήστε να μιλάτε. Λοιπόν, παιδιά, εδώ βάζουμε μια καμπάνα. Να μπορούν δηλαδή οι άνθρωποι να μας χτυπάνε το κουδούνι. Τι γίνεται εδώ? Λοιπόν, απλά θα κάνω το δωμάτιο μουσικής. Για αποτυχημένες μου προσπάθειες με το αποτυχημένο μου redstone. Απέτυχαν γιατί είναι αποτυχημένες. Τουλάχιστον την πανοπλία την φτιάχνω. Δεν συμφωνείτε? Είπα όμως πως θα φτιάξω κάτι. Μόνο για εσάς. Και αυτό το κάτι είπα πως θα είναι μία μυστική, όχι τόσο μυστική γιατί δεν ξέρω να κάνω μυστικές, βάση. Μόνο μία φίλη μου ξέρει. Τι λέτε, στο επόμενο βίντεο να την καλέσω ή όχι? Εγώ λέω ναι. Λοιπόν, μυστική βάση δεν είναι. Δηλαδή ξέρω κάτι λέω από μυστικές βάσεις. Μπορώ να κάνω ένα πράγμα. Όμως πολύ δύσκολο. Ταμ. Βρε. Θα το κάνω λίγο μέρα. Και το βίντεο έχει τραβήξει πάρα πολύ. Όμως πάω να μπω. Βλέπετε την κούκλα μου. Μέχρι εδώ λέτε να είναι. Εγώ λέω πως είναι μια χαρά. Και σας παρακαλώ μην μπείτε σε κανέναν τη βάση που θα φτιάξετε. Γιατί αν την μπείτε θα δουν το βίντεο μου. Τουλάχιστον να φτάσουμε το ένα like. Δεν είναι και πολλά, νομίζω είναι εύκολο. Όμως εσείς θα μου πείτε. Δεν ξέρω αν είναι εύκολο να κάνετε like ή όχι. Πάντως εγώ κάνω like. Σε όποιον έχει YouTube μπορώ να κάνω like. Και ξέχασα. Το like αυτό θα είναι από μένα και μόνο. Θα μπορείτε και επίσης σε αυτή τη σπηλιά να πηδάτε. Ναι, και είμαι εκτός θέματος, αλλά μπορείτε σε αυτή τη σπηλιά να πηδάτε. Και επίσης μπορούμε να φτιάξουμε αυτή τη τέλεια βάση.
Και επίσης υπάρχει, είπα ήδη επίσης, γιατί λέω συνέχεια και επίσης. Μπορώ να φτιάξω αυτό το τέλειο σπίτι. Λοιπόν, παιδιά, το βλέπετε αυτό το σπαθί. Σίγουρα θα γίνει τέλειο σπαθί. Το καλύτερο. Οπ. Οπ. Αν θέλετε να σας δώσω αυτές τις εντολές, θα πω στην τεχνητή νοημοσύνη να κάνει κι άλλες. Λοιπόν, knockback. Ταδά. Τώρα το ονομάζουμε κάπως σαν να μην είναι σπαθί από έγκατη. Ταδά. Τώρα το βάζουμε σε ένα σάλκερ. Κλείνουμε το σάλκερ, βάζουμε μέσα τα πράγματά μας και έχουμε το σπαθί. Όμως αυτό το σάλκερ δεν θα είναι απλός. Θα είναι ένα άκτης. Δηλαδή ένα πάρα πολύ καλό σάλκερ. Ένα τέλειο σάλκερ που να έχει μέσα ένα πράγμα, που να έχει τέλεια πράγματα, παιδιά. Τι λέτε, θα τα κάνουμε, θα σας δείξω καταρχήν αυτό το σπαθί. Θα δουλέψει, μπορεί να σκοτώσει τα πάντα, ακόμα και τον Ender Dragon. Θα κάνω και άλλα βίντεο, όχι μόνο με Minecraft, θα κάνω και με άλλα πράγματα. Θα κάνω με υπολογιστές, θα κάνω πολλά, πάρα πολλά. Χιλιάδες. Εκατομμύρια. Πάντως θα περάσουμε καλά σε εκείνα τα βίντεο. Αυτό λοιπόν είναι το σπίτι και μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε και εσείς μέσα. Και επίσης τη νύχτα μπορεί να ανάβει κάπως έτσι. Το κάνουμε νύχτα και τα φώτα ανάβουν. Yep.